στους παίκτες της ομάδας για την προσπάθεια που κάνανε σήμερα, που ήρθαμε εδώ να παίξουμε με μια πάρα πολύ καλή ομάδα με τόσες πολλές και σοβαρές συλλήψεις. Τα παιδιά βγάλανε ψυχή, δώσανε ό,τι είχαν και δεν είχαν, και έτσι παραμένουμε ακόμα ζωντανοί όσον αφορά την υπόθεση παραμονής. Συγχαρητήρια και πάλι στους παίκτες μου. Συνεχίζουμε, προσπαθούμε για το καλύτερο δυνατό. Ευελπιστώ να επανέλθουν κάποια παιδιά, να μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Πάμε. Δύο λόγια για τον αγώνα. Κοιτάξτε να δείτε, ήταν ένα μάτς σημαντικό όπως όλα τα μάτς. Δύο ομάδες που έχουν τους ίδιους στόχους, νεοφώτιστες ομάδες. Θεωρώ ότι μπήκαμε στο πρώτο μισάωρο πολύ καλά, είχαμε την κατοχή της μπάλας, είχαμε 2-3 τελικές προσπάθειες, μετά το 30 ισορρόπησε η ομάδα της Μαλαισίνας και στο δεύτερο ημίχρονο το μάτς άνοιξε και είχαν και κάποιες ευκαιρίες με προοπτικές για την ομάδα της Μαλαισίνας. Μπορούσαμε να πάρουμε το παιχνίδι την τελευταία φάση με τον Οπόκου, μια ωραία φάση έτσι, που μπήκε μες στην περιοχή και σούταρε. Κατακλείδη είναι δίκιο το χ, πιστεύω. Όταν μπαίνει το άγχος και σε ένα γήπεδο το οποίο δεν βοηθάει στο να παιχτεί πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο, είναι μικρό γήπεδο και το γκέλ της μπάλας είναι δύσκολο. Όταν ένα μάτς δεν μπορείς να το κερδίσεις, δεν το χάνεις. Καταλαβαίνετε. Εγώ θέλω να ευχηθώ την ομάδα της Μαλαισίνας καλή συνέχεια, που κάνει και αυτή το τέτοιο. Εμείς έχουμε μια καλή συγκομιδή βαθμών. Θα παλέψουμε όλα τα παιχνίδια. Είμαστε μια σκληροτράχηλη ομάδα. Εγώ είμαι πέμπτο παιχνίδι εδώ. Η ομάδα βγάζει ένταση, βγάζει πάθος. Έχουμε κάνει μόνο μία ήττα μέσα στη Μύκονο. Ελπίζω να έχουμε την ίδια συνέχεια, ώστε να πάρουμε τους βαθμούς που θέλουμε, έτσι να έχουμε πιο εύκολη παραμονή.